καλωσορίζουμε στην ετήσια έκθεση φωτογραφίας της φωτογραφικής ομάδας δράμας Έφοδος. Αυτή είναι η έκτη έκθεση της ομάδας μας, αλλά είναι η πρώτη μας θεματική έκθεση με θέμα προσωπογραφίες πορτρέτων. Θα προσπαθήσω μέσα σε 2 λεπτά λίγο να σας δώσω μία γεύση από το πνεύμα και τη λογική της έκθεσής μας. Η προσωπογραφία του ανθρώπου παραμένει ένα από τα αρχαία γοναδυνατά και παντοτινά θέματα που απασχολούν τον φωτογράφο καλλιτέχνη και την καλλιτεχνική φωτογραφία γενικότερα. Ο άνθρωπος μέσω της τέχνης ασχολείται με τις μεγάλες ιδέες, όπως είναι ο πόλεμος, η ειρήνη, η ζωή, ο θάνατος, ο πόνος, η ευτυχία, η αγάπη, η φύση και φυσικά ο ίδιος του εαυτός. Ο εαυτός του και σαν δρόν μέσα στη φύση, αλλά και σαν αυτόνομο με μια εσωτερικότητα και πολυπλοκότητα. Αυτή την εσωτερικότητα είναι που αναζητάει ο κάθε καλλιτέχνης στο φωτογραφικό πορτρέτο και όχι μια απλή καταγραφή ενός ανθρώπου. Η γενικότερη παιδεία του καλλιτέχνη, η γενική παιδεία της τέχνης, η ειδική του φωτογραφική παιδεία, καθώς επίσης και η γνώση του μέσου, δηλαδή της τεχνικής της φωτογραφίας, είναι όλα εκείνα τα εφόδια που έχει για να σταθεί πίσω από την κάμερα και απέναντι από το μοντέλο. Κατά τη διαδικασία λήψης ενός πορτρέτου εμπλέκονται 2 έμψυχοι παράγοντες. Το πρόσωπο που φωτογραφίζεται, το μοντέλο, και ο φωτογράφος. Η διαλεκτική σχέση αυτών των 2 συνιστοσών μας δίνουν τη συνισταμένη της προσωπογραφίας. Από όλα τα παραπάνω που σας είπα, καταδεικνύεται τόσο η σπουδαιότητα όσο και η δυσκολία του φωτογραφικού μας θέματος. Εδώ λοιπόν, σε αυτή την έκθεση, εκθέτουν 27 δραμηνοί καλλιτέχνες, από τους οποίους ο καθένας ξεχωριστά και μέσα από το δικό του ιδιαίτερο και προσωπικό βλέμμα προσπαθεί να σας κάνει συνταξιδιώτες σε αυτό το εσωτερικό ταξίδι επικοινωνίας του φωτογράφου με το πρόσωπο που φωτογραφίζεται. Βέβαια, όλα αυτά δεν θα είχαν κανένα νόημα χωρίς τη δική σας παρουσία εδώ. Χωρίς δηλαδή τον τελικό αποδέκτη, ο οποίος θα συνομιλήσει με τα έργα των καλλιτεχνών. Γι' αυτό λοιπόν και σας ευχαριστούμε που ήρθατε απόψε και στηρίζετε τις δράσεις της ομάδας μας, η οποία προσπαθεί σιγά σιγά να ανυψώσει το πολιτισμικό επίπεδο της πόλης μας και την καλλιτεχνική παιδεία των δημοτών της. Θα ακολουθήσουν έως το τέλος της χρονιάς και άλλες δράσεις της ομάδας μας. Αυτή τη στιγμή τρέχει ο φωτογραφικός μας διαγωνισμός με θέμα δράμα, η αρχιτεκτονική που χάνεται, στον οποίο διαγωνισμό μπορεί να λάβει μέρος ο καθένας και υπάρχουν 3 χρηματικά έπαθλα στις 3 πρώτες θέσεις και είναι εντελώς δωρεάν συμμετοχή. Στις 2 Νοεμβρίου θα πραγματοποιηθεί διάλεξη στο Δημαρχείο του πολυπράγμονος ερευνητή Νίκου Λιγερού με θέμα το βλέμμα του αόρατου φωτός. Στις αρχές Δεκεμβρίου θα πραγματοποιηθεί ένα διήμερο σεμινάριο με ένα μεγάλο φωτογράφο που θα φιλοξενήσει και θα φέρει η ομάδα μας, τον Χρήστο τον Κοψαχίλη. Όλες αυτές οι δράσεις της ομάδας μας είναι εντελώς δωρεάν και μπορείτε να τις βρείτε στο επίσημο site της ομάδας www.efodos.com, είτε στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στο Facebook, στη σελίδα Φωτογραφική Ομάδα Δράμας Έφοδος. Δεν θέλω να σας κουράσω άλλο. Σας ευχαριστούμε και πάλι που ήρθατε απόψε εδώ. Μπορείτε να κεραστείτε και από το μπουφέ μας και σας ευχόμαστε καλή θέαση της έκθεσης.